αυτό το Σάββατο στην παραδοσιακή βραδιά. Αν στύψεις την ιστορική διαδρομή αυτού του τόπου, να πεθάνω με βάψεις, με σάκο με φουστάνι, με σάκο με φουστάνι. Και αυτά τα παιδιά είναι το μέλλον μας και γιατί αυτά τα παιδιά θα πάνε παρακάτω τους τόπους μας και θα μας κάνουν πάντα περίεργα. Έχω γνωρίσει πάρα πολλούς Κύπριους μακρινούς προορισμούς, Αμερική, Αυστραλία και πάρα πολλά, όπου βλέπουν παραδοσιακή βραδιά. Σας εύχομαι από καρδιάς χαρές και όχι θλίψη και η εκπομπή συνέχεια να βρίσκεται στα ύψη. Πάμε Γιώργο και ποτέ δεν τραγουδάω. Μα δεν με παίρνει να πω δεν μπορώ. Πρέπει να πω στο χωράιντα να σταθώ Για να γιατρέψω τις ατελειώτες στιγμές. Εγώ γιορτάζω πάντα όταν πονάω και άσπρα φορώ όταν πενθώ. και κάθε που χαράσει την τρώει το μαράζι. Παραδοσιακή βραδιά με την Άντρη Καραντώνη. Σάββατο 9 και 20 το βράδυ, Ρικένα.